Για τα ριγκατόνι με σάλτσα μανιταριών θα χρειαστούμε ένα πακέτο ριγκατόνι, ένα μέτριο κρεμμύδι τριμμένο, 2 σκελίδες κόρδο λιωμένες, 400 γραμμάρια μανιτάρια, 200 ml κρέμα γάλακτος, ένα ποτηράκι λευκό κρασί, χυμός από μισό λεμόνι, ελαιόλαδο, 200 γραμμάρια μπέικον σε κομμάτια προαιρετικά, αλάτι και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Κόβουμε τα μανιτάρια σε χοντρές φέτες. Τρίβουμε και το κρεμμύδι. Σε μία κατσαρόλα βάζουμε το ελαιόλαδο. Περιμένουμε να κάψει το λάδι και σοτάρουμε ελαφρώς το κρεμμύδι. Βάζουμε τα μανιτάρια και σοτάρουμε μέχρι να μαραθούν καλά. Προσθέτουμε το λιωμένο σκόρδο. Το φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Το αλάτι και ανακατεύουμε καλά. Προσθέτουμε το κρασί. Και το λεμόνι. Σκεπάζουμε την κατσαρόλα και μαγειρεύουμε για περίπου 20 λεπτά σε μέτρια φωτιά. Στη συνέχεια προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος και το γάλα εβαπορέ. Αφήνουμε να πάρει μία βράση μέχρι να δέσει η σάλτσα μας. Σε βραστό νερό που έχουμε αλατίσει, ρίχνουμε τα ριγκατόνι και βράζουμε όσο λέει η συσκευασία. Τα ριγκατόνι με σάλτσα μανιταριών είναι έτοιμα. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι μου για να μην χάνετε καμία από τις συνταγές μου.